συμφέρει τις τράπεζες? Γιατί αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Εδώ μας μεταφέρθηκαν και οι ίδιοι υπουργοί μετέφεραν απόψεις τραπεζιτών οι οποίοι έλεγαν ότι εμείς δεν θέλουμε πληστηριασμούς γιατί τι να τα κάνουμε τα σπίτια. Δεν είναι έτσι. Άμπρα, πείτε μας τι. Δεν είναι έτσι. Διότι τα σπίτια τα οποία θα γίνει η κατάσχεση σπιτιών δεν θα τα κρατήσουν οι τράπεζες έτσι. Ήδη υπάρχουν εταιρείες μεγάλες οι οποίες έχουν μπει και έχουν ήδη, από ό,τι μαθαίνω, συμβληθεί και με ελληνικές τράπεζες για να γίνει τιτλοποίηση αυτών των ακινήτων, δηλαδή να κρατηθούν αυτά ως υποθήκες, να βγει ένας τίτλος, το οποίο θα απολυθούν σε μια δευτερογενή αγορά. Δεχθήκατε πίεση εσείς ως υπουργός από τις τράπεζες? Βεβαίωτατα. Κοιτάξτε, αυτό ήταν το επίμαχο θέμα και η κόντρα που είχαμε τις τράπεζες ήταν ακριβώς λόγω της τιτλοποίησης των δανείων που είχε γίνει τότε, να μην υπάρξουν αυτές οι ρυθμίσεις ούτε στο νόμο 3869 για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, ούτε στο νόμο 3816 που ήταν η αφετηρία που έκανα τη ρύθμιση των χρεών για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις.